Είσαι και Ολυμπιακός να σε βράσω. Τουλάχιστον να είσαι Παναθηναϊκός θα έτρωγα ρε γάμο, αλλά είσαι Ολυμπιακός γάμο και μας γαβρίλα γάμο και ψαρίλα βρούμε. Και εγώ, Ολυμπιακός, γαβρίλα, γάβρος. Σταμάτησε το μαλάκι. Αλλά θα βάζω γκολ στο μαλάκι. Μαλάκα στην δικό θα το βάλω. Σιγά ρε. Είσαι το αστέρι μας, Ιταλίο. Για τηλεόραση. Μεκές! Σηκέ φωτιά. Τον Κιμπρίτη. Στο ίντερνετ θα συμβάλλω τώρα. Τέλειο, στο ίντερνετ θα συμβάλλω. Α, συμβάλλω στο δίκτυο. Σταμάτα αυτά, Στέλιο γιατί γάμο. Κάτσε να βγάλουμε και τα φούρτα. Τι έβγαζε από μένα, μαλάκα το καπέλο ή τη μύτη.